Πρέπει πρώτα να το κυκλοφορήσουμε αμίλητο. Λαμπρινή θα τραγουδήσει μαζί μας. Αχ, τι ωραία. Δώστε μου τα αργύρα κλειδιά με το μαργαριτάρι, να ανοίξω τον ακλείδωνα στου Αγιανιού τη χάρη. Ορίστε τα αργύρα κλειδιά με το μαργαριτάρι, να ανοίξεις τον ακλείδωνα στου Αγιανιού τη χάρη. Ανοίγω τον ακλείδωνα, ανοίγω την καντίνα και βάζω μέσα τον ορνό να ορνιαστούν τα μήλα. Ανοίγω τον ακλείδωνα στου Αγιανιού τη χάρη, απόψε φανερώνεται ο νιός που θα σε πάρει. Ακλείδωνα μου σε βγάλα για να σε τραγουδήσω, με ρόδα και 30 το κιούπι να γεμίσω. Ρόδα και 30 κι ανθή του παραδείσου, εμάζεψε ο έρωτας και πλάσε το κορμί